Ο Σκυπίωνας, ο Ρωμαίος στρατηγός, βλέποντας την Καρχιδόνα να καίγεται και να πέφτει στη πιο μεγάλη δυστυχία, λένε ότι δάκρυσε και έδωσε την εντύπωση ότι κλαίει για την τύχη των εχθρών του. Για πολλή ώρα κλείστηκε στον εαυτό του και κατάλαβε πως και οι πόλεις και οι λαοί και οι άρχοντες και όλα πρέπει κάποτε, όπως και ο άνθρωπος, να αλλάξουν τύχη. Αυτό συνέβη και με το Ήλιο, την πρωτεύουσα της Τρίας, που ήταν μια φορά και έναν καιρό μια ευτυχισμένη πόλη. Το ίδιο συνέβη και με το κράτος των Ασσυρίων, των Μίδων και των Περσών, που στον καιρό τους ήταν τα μεγαλύτερα κράτη. Έτσι έγινε και με το κράτος του Αλέξανδρου, που το άστρο του έλαμψε τελευταία. Τότε λοιπόν θυμήθηκε και είπε αυτούς τους στίχους του Ομήρου: «Θα έρθει μέρα να χαθεί η Τρία ιερή, ο Príamos και ο λαός του δυνατού Πριάμου». Πολύβιος, αρχαίος Έλληνας ιστορικός, 28ο βιβλίο. Κεφάλαιο 1. Η αυτοκρατορία χωρίζεται σε ανατολική και δυτική. Προς τα τελευταία χρόνια της βασιλείας του Θεοδόσιου του Μέγα, πολλοί λαοί έξω από τα σύνορα της αυτοκρατορίας άρχισαν να μετακινούνται. Βάνδαλοι, Φράγκοι, Σάξονες και Γότθοι, οι οποίοι ήταν χωρισμένοι στους δυτικούς, τους Βυσιγότθους και τους ανατολικούς, τους Οστρογότθους. Οι λαοί αυτοί παραβίαζαν τα σύνορα και μετανάστευαν μαζικά εντός της αυτοκρατορίας, αναζητώντας νέα γη. Όλοι τους συγκρούονταν στρατιωτικά με τους Ρωμαίους. Κουβαλούσαν τα όπλα τους, τα ζώα τους, τη γλώσσα τους και όλα τους τα υπάρχοντα. Όλοι τους μιλούσαν για έναν τρόμο που ερχόταν από την Ανατολή. Ενάντια στις προκλήσεις αυτές, ο Θεοδόσιος αποφάσισε πριν πεθάνει το 395 μετά Χριστόν να χωρίσει την αυτοκρατορία σε 2 κομμάτια. Κάθε ένας από τους γιους του θα έπαιρνε ένα μισό της αυτοκρατορίας. Έτσι, ο Ονόριος, ο μικρότερος γιος του, πήρε το δυτικό κομμάτι και ο Αρκάδιος πήρε το ανατολικό. Όπως και την εποχή της τετραρχίας, η αυτοκρατορία χωρίστηκε για να διοικηθεί καλύτερα. Η Ανατολική Αυτοκρατορία οργανώθηκε γύρω από τις πλούσιες ελληνόφωνες και χριστιανικές περιοχές. Χρησιμοποιώντας διπλωματία και πόλεμο, κατάφερε να αντέξει τις επιθέσεις και να βρεθεί σε ακμή. Έχτισαν στην Κωνσταντινούπολη διπλά, απόρθητα τείχη, έκλεισαν συμφωνίες ειρήνης, οχύρωσαν τα βόρεια σύνορα και τον ποταμό Δούναβη. Σε κάποιους λαούς έδωσαν γη για καλλιέργεια και τους έπαιρναν μισθοφόρους στο Ρωμαϊκό στρατό. Η Δυτική Αυτοκρατορία όμως δεν είχε την ίδια τύχη. Είχε αδύναμους αυτοκράτορες, αναρχία και εμφυλίους πολέμους. Ήταν αποδυναμωμένη από τα γεγονότα των προηγούμενων αιώνων και οικονομικά υστερούσε σε σχέση με την Ανατολή. Πολιορκούμενη από όλες τις πλευρές και με αδύναμη και διεφθαρμένη ηγεσία, άρχισε να υποκύπτει στις εισβολές. Όσο πιο πολλά εδάφη έχανε, τόσο περισσότερο αποδυναμώνονταν. Το αποκορύφωμα ήταν η πτώση της Ρώμης από τον Αλάριχο και τους Γότθους του 410 μετά Χριστόν. Η αιώνια πόλη των Ρωμαίων λαιλατήθηκε για 3 ημέρες, ερημώθηκε και καταστράφηκε. Πρωτεύουσα έγινε η Ραβένα, για ό,τι απέμεινε στη Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Η Ρώμη έπεσε, η Βρετανία επαναστάτησε και χάθηκε. Οι Βάνδαλοι, με αρχηγό το Γελίμερο, ίδρυσαν βασίλειο στη Βόρεια Αφρική με την Καρχιδόνα πρωτεύουσα. Οι Βυσιγότθοι αντίστοιχα στη Γαλλία και στην Ισπανία. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, ο λόγος που οι λαοί μετανάστευαν μέσα στην αυτοκρατορία εμφανίστηκε ξαφνικά. Οι Ούνοι, με αρχηγό τον τρομερό Ατήλα,
άρχισαν να παρενοχλούν και να επιτίθενται και στις δύο αυτοκρατορίες. Οι Ούνοι ήταν ένας λαός από τις μακρινές στέπες της Ρωσίας. Ήταν ασύλληπτοι πολεμιστές, σκληροί και αδυσόπιτοι. Πολεμούσαν αποκλειστικά πάνω στα άλογά τους. Δεν έδειχναν έλεος και κατέστρεφαν οτιδήποτε βρισκόταν στο διάβα τους. Η Ανατολική Αυτοκρατορία ήταν αρκετά δυνατή. Έτσι οι Ούνοι εισέβαλαν στη Δυτική. Παρόλη την παρακμή της, η Δυτική Αυτοκρατορία, με αρχηγό τον στρατηγό Αέτιο, συμμάχισε με τους Βυσιγότους και νίκησε τους Ούνους στα καταλαβνικά πεδία το 452 μετά Χριστόν. Όμως, οι καταστροφές και οι συνεχείς πόλεμοι είχαν αποδυναμώσει βαριά τη Δυτική Αυτοκρατορία. Αν και νίκησαν τους Ούνους, οι Ρωμαίοι στη Δύση δεν είχαν τη δύναμη να αντισταθούν στις νέες βαρβαρικές επιθέσεις. Έτσι, οι Οστρογότοι με βασιλιά το Θευδέρυχο εισέβαλαν στην Ιταλία, λαιλάτισαν τη Ρώμη και ίδρυσαν το Γοτθικό Βασίλειο της Ιταλίας. Πολλά νέα βασίλεια γεννήθηκαν από τις τάχτες της αυτοκρατορίας, τα οποία έπαιξαν μεγάλο ρόλο στην εξέλιξη της ιστορίας. Στη Βρετανία εμφανίστηκαν οι Σάξονες, στη Γαλλία οι Φράκοι και οι Βουργουνδοί. Από το 476 μετά Χριστόν ξεκινούν τα χρόνια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, δηλαδή της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η προφητεία του Σκιπίωνα βγήκε αληθινή για την πόλη του, τη Ρώμη. Όμως δεν είχαν χαθεί όλα, η Ανατολική Αυτοκρατορία ζούσε ακόμα και δεν θα ξεχνούσε σύντομα τη γη που τη γέννησε.